Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Χρόνια πολλά σε όλα τα υπέροχα κορίτσια και αγόρια μας για την ονομαστική σας εορτή. Να έχετε πάντα υγεία, χαρά, ευτυχία και τύχη στις ζωές σας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους όσοι είστε κοντά μου, ανεξαρτήτως του τι θέμα ανεβάσω. Αυτό να ξέρετε είναι πάρα πολύ σημαντικό, το έχω πει και παλαιότερα, γιατί εσείς αποτελείτε τον κορμό αυτού του καναλιού. Και ειλικρινά νιώθω την ανάγκη συχνά πυκνά να σας εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη φυσικά με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και ζητώ συγγνώμη γιατί ξέχασα χρόνια πολλά και για την ημέρα. Βεβαίως σε όλους τους Έλληνες, απανταχού της γης, και εύχομαι όλος ο κόσμος να έχει ειρήνη και ευημερία. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τα στοιχεία μου, τα στοιχεία επικοινωνίας μου, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, σήμερα έχουμε θεματάρα. Ποια έρχεται, τι έχει να σου προσφέρει. Επίλεξε την κούπα της αγάπης. Singles, για τους μοναχούλιδες και τις μοναχούλες, αλλά όχι μόνο. Κυρίως, το ξέρω, μου το έχετε ζητήσει, έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ προσπαθώ πάντα να φέρω κάτι καινούριο, αλλά δεν φταίω εγώ, παιδιά. Έχουμε ανάδρομο Ερμή, έχουμε ανάδρομη Αφροδίτη, τι να σας πω δηλαδή. Όλες αυτές οι αναδρομές, ίσως, γιατί δεν το θεωρώ τυχαίο, συνέχεια έχουμε επανασύνδεση και επιστροφή και... Οκ, έχετε δίκιο. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσουμε πάρα πολύ να διερευνήσουμε το καινούριο. Έχω βάλει αυτές τις 3 υπέροχες κούπες, άσος κούπα, η καινούρια αγάπη, και εύχομαι και ελπίζω ότι θα έχουμε αντίστοιχα υπέροχα ανοίγματα. Πάμε λοιπόν να τις δείτε, να επιλέξετε και πριν από κάθε άνοιγμα θα βάζω την αντίστοιχη κούπα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας κούπα, εύχομαι χρόνια πολλά και εύχομαι επίσης και ελπίζω ότι είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε παιδιά σήμερα, για να δούμε. Ποια είναι η γενική ενέργεια και η αίσθηση που αποπνέει ο άνθρωπος που έρχεται? Wow, έχω να πω. Άρμα, παιδιά. Εδώ έχουμε σίγουρα μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία.
Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Δεν αποκλείω καθόλου να είναι ένστολος ή ένστολη. Είναι και αυτό, έτσι, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό μπορεί να ισχύει. Αν δεν είναι ένστολος ή ένστολη, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να είναι ένας άνθρωπος που βάζει πολύ σημαντικούς στόχους ζωής και παλεύει πάρα πολύ προκειμένου να τους πετύχει. Έχει προσήλωση στο στόχο του, είναι έτσι κι αλλιώς, έχει στρατιωτικές αρετές, είτε είναι ένστολος είτε δεν είναι. Και βέβαια επίσης μπορεί να υπάρχει μεταξύ σας χιλιομετρική απόσταση. Η ενέργειά του λοιπόν είναι της δύναμης, παιδιά. Έχει πολύ μεγάλη δύναμη, εσωτερική δύναμη αυτός ο άνθρωπος. Τα βασικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητας και του χαρακτήρα του, μάλιστα εδώ μας τα χαλάσαν οι καρτούλες και θα σας πω βέβαια το γιατί αμέσως. Αυτή η κάρτα συνδέεται πάρα πολύ με την ονειροπόληση και η αλήθεια είναι ότι δεν μου ταιριάζει και πάρα πολύ ενεργειακά με την πρώτη καρτούλα που ανοίξαμε, αλλά ως γνωστόν άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Και όχι ότι δεν έχω συναντήσει στη ζωή μου ανθρώπους οι οποίοι είχαν κάνει απίστευτες σπουδές στην Αμερική και όλα σε αυτά τα περίφημα ονομαστά πανεπιστήμια της Αμερικής και στην προσωπική του ζωή όλα ήταν ένα μπάχαλο, έτσι, και αυτό συμβαίνει. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έχουμε την κάρτα της ονειροπόλησης, υπάρχει κάτι απατηλό σε κάθε περίπτωση. Και αυτό είναι πρόβλημα, γιατί επίσης υπάρχει αστάθεια, μια και είμαστε στο στοιχείο του νερού, το νερό έχει ροή και υπάρχει αστάθεια. Είναι κάρτα αναβλητικότητας, μπορεί δηλαδή να σκέφτεται χιλιαμήρια πράγματα, να κάνει όνειρα, οτιδήποτε και να μην αποφασίζει να τα βάλει μπροστά, να τα πραγματοποιήσει. Και γενικά δείχνει την αταξία στη ζωή ενός ανθρώπου. Και επειδή θα το πω άλλη μια φορά, μου είναι σε τεράστια σύγκρουση με την πρώτη κάρτα, υπάρχει περίπτωση να πάμε στην βασική ενέργεια της κάρτας, η οποία είναι πολλαπλές σκέψεις και πολλαπλές επιλογές. Για να ανοίξουμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας πει τι είδους αγάπη έχει να σου προσφέρει αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. Οκ. Δύσκολα τα πράγματα, παιδιά. Ερημίτης. Πώς να ερμηνεύσει κανείς τον ερημίτη σε μία... για να απαντήσει στην αντίστοιχη ερώτηση. Τι είδους αγάπη έχει να σου προσφέρει αυτό το άτομο. Ο ερημίτης είναι μία εξαιρετική για μένα κάρτα, αλλά είναι πνευματική, έτσι, ή είναι πολύ πνευματική κάρτα και αναφέρεται στην εσωτερική αναζήτηση. Τώρα, ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο, έτσι, που θα μπορούσε να ταιριάξει με το άνοιγμά μας, είναι το εξής. Επειδή ο ερημίτης είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό και μάλιστα είναι ο δάσκαλος ο οποίος απλά ανοίγει δρόμους. Δεν μπορεί να διδάξει γιατί στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια και τη σοφία που έχει ο ερημίτης ούτε να τη διδάξει, ούτε να τη μεταβιβάσει μπορεί, ούτε να την βιάσει μπορεί, ώστε να έρθει πιο γρήγορα στη ζωή κάποιου ανθρώπου. Εδώ λοιπόν θα μπορούσαμε πάρα πολύ όμορφα να πούμε ότι
είναι πολύ πιθανόν να υπάρξει ενός τέτοιου είδους σχέση. Μία τέτοια αγάπη, σου ανοίγω το δρόμο, σου δείχνω και άλλα μονοπάτια που υπάρχουν και όχι μόνο αυτό που ακολουθείς ήδη. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι είδους συναισθήματα θα φέρει στη ζωή σου. Ακόλουθο σπαθί. Δεν θα το έλεγα και αυτό καλή κάρτα, δεν ξέρω τι γίνεται παιδιά με αυτό το πρώτο άνοιγμα. Εγώ με πάρα πολύ χαρά και πάρα πολύ αγάπη θέλησα να το κάνω. Οκ, εδώ λίγο τα βρίσκω σκούρα τα πράγματα. Και γιατί ο ακόλουθος σπαθί είναι ξαφνικοί και έντονοι καυγάδες. Μπορεί να είναι χωρισμός. Τώρα όμως υπάρχει και το άλλο ενδεχόμενο της ζήλιας. Παρακολουθώ. Είναι η κάρτα του κατασκόπου. Αυτός που παρακολουθεί τον άλλον. Μπορεί και αυτό. Ποιες νέες ευκαιρίες μπορεί να φέρει αυτή η σχέση στη ζωή σου? Μάλιστα. Όσο και αν το παλεύω, ό,τι και να κάνω, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αυτό το άνοιγμα δεν θέλει να πάει και πολύ θετικά. Εδώ την κάρτα δεν την ονομάζει και ευκαιρίες, δεν είναι τίποτα το τραγικό βέβαια, είναι άγρυπνες νύχτες, είναι ταλαιπώρια φυσικά, γιατί είναι αυτά τα σενάρια τα φανταστικά που κάνουμε όταν δεν μπορούμε να κοιμηθούμε και χανόμαστε μέσα σε έναν κικαιώνα σκέψεων και κάνουμε και φανταστικούς διαλόγους και είναι μια τέλειωτη διαδικασία κατά την οποία μάλλον το μυαλό προσπαθεί να βρει λύση, δεν μπορεί να βρει λύση και τόσο περισσότερο αρχίζει και παράγει χίλιες μύριες σκέψεις οι οποίες δεν ανταποκρίνονται και στην πραγματικότητα. Και επί της ουσίας αυτό που κάνει συγκεκριμένη κάρτα είναι να μας εξαντλεί σωματικά ή ψυχικά ή και τα δύο. Γιατί με την υπερανάλυση δεν μπορέσαμε ποτέ να βγάλουμε άκρη. Πάμε να δούμε την επόμενη. Ποια πρόκληση μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί? Μάλιστα. Ίσως κάποια ασθένεια, παιδιά, εδώ θα έλεγα. Γιατί έχει το μαζί σε μία κάρτα που είναι απόλυτα μοναχική. Δηλαδή εδώ είναι η κάρτα η οποία φωνάζει θέλω να μείνω μόνος μου, θέλω να μείνω μόνη μου. Άρα λοιπόν αυτό που εγώ καταλαβαίνω εδώ είναι ότι ίσως αναφέρεται σε κάποια ασθένεια. Βέβαια δεν θέλω να ανησυχήσετε ούτε για αστείο, για τον απλούστατο λόγο του ότι είναι πάρα πολύ θετική κάρτα όσον αφορά την ανάρρωση. Άρα δεν υπάρχει και κανένας λόγος ανησυχίας. Ό,τι και αν είναι θα είναι περαστικό. Αυτό να θυμάστε. Και πάμε να δούμε τη συμβουλή σας για το πώς θα διαχειριστείτε αυτή τη σχέση. Μάλιστα, με παθητικότητα παιδιά. Οκ. Λοιπόν, αρχιέρεια. Η αρχιέρεια είναι μια κάρτα που μιλά για μυστήρια, για μυστικά και για αποκαλύψεις ταυτόχρονα. Οπότε αν νιώσετε το παραμικρό μέσα σας, γιατί είναι μια πολύ έντονη ενεργειακά κάρτα όσον αφορά το ένστικτό μας, τη διαίσθησή μας, τα όνειρά μας, τις περίεργες συμπτώσεις, συγχρονικότητες που παρατηρούμε να συμβαίνουν γύρω μας. Εδώ λοιπόν θέλει πάρα πολύ προσοχή και εμπιστοσύνη, 100% απόλυτη εμπιστοσύνη να έχετε στο ένστικτό σας. Αν σας προειδοποιήσει για κάτι, εσείς θα πρέπει να το ακούσετε αμέσως. Γιατί από κάτι θέλει να σας προφυλάξει. Και επίσης, βεβαίως όπως σας είπα εδώ, κάποιες αποκαλύψεις θα γίνουν, οπότε αν νιώσετε το παραμικρό, κάνετε ένα βήμα πίσω και παρατηρείτε να δείτε πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Κοιτάξτε, το θέμα είναι ότι σίγουρα, αναμφίβολα εδώ, έχουμε ένα πολύ δύσκολο άνοιγμα, έτσι.
Πραγματικά είναι ένα δύσκολο άνοιγμα, γιατί έχουμε πάρα πολλά σπαθιά. Πολλά σπαθιά. Τα σπαθιά νομίζω υπερτερούν ως κάρτες στο άνοιγμά μας. Και αυτό φυσικά δείχνει μια σκληρότητα, δείχνει λόγια, σπαθιά, δείχνει ξεκαθαρίσματα, δείχνει ταλαιπωρίες κλπ. Ένα σενάριο πιθανό εδώ είναι το εξής, ότι όντως μπορεί να υπάρχει, να γνωριστείτε με αυτόν τον άνθρωπο, να υπάρχει χιλιομετρική απόσταση μεταξύ σας, οπότε μετά μπορούμε να εξηγήσουμε τα πάντα. Δηλαδή, δεν είναι λογικό ότι μπορεί να νιώθετε, ας πούμε, μοναξιά. Και μπορεί όντως αυτός ο άνθρωπος να έχει τέτοιες ικανότητες και να είναι ένας οδηγός στη ζωή σας. Το οποίο είναι υπέροχο, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή μας να συναντάμε ανθρώπους οι οποίοι μας ανοίγουν καινούρια μονοπάτια. Στη σκέψη, στο πνεύμα κλπ. Πολλαπλές σκέψεις και πολλαπλές επιλογές σίγουρα. Τι θα κάνουμε, πώς θα το ταιριάξουμε αυτό, θέλουμε να είμαστε μαζί, αλλά οι αποστάσεις, ο καθένας μας έχει τη ζωή του, τη δουλειά του, δεν ξέρω τι. Πολύς προβληματισμός και γιατί όχι και παρακολούθηση ο ένας τον άλλον. Σκέψεις και άγρυπνες νύχτες. Ίσως εδώ γίνει κάτι, είτε μπορεί να γίνει μια παρεξήγηση, έτσι, δεν είναι απαραίτητο ότι και καλά και ντε θα υπάρξει μια ασθένεια. Μπορεί να γίνει μια παρεξήγηση και για ένα διάστημα να κόψετε κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή. Σε κάθε περίπτωση, ξαναλέω, ακούτε το ένστικτό σας στο 100% και το εμπιστεύεστε, γιατί μόνο αυτό θα σας οδηγήσει σωστά. Αν σας πει μείνετε και παλέψτε το. Αν σας πει φύγε τρέχοντας, έχετε φύγει εχθές. Και αυτά για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά για την ημέρα, χρόνια πολλά αν έχουμε εορτάζουσες και εορτάζοντες σε αυτό το άνοιγμα. Και φυσικά εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει, παιδιά, θα έρθει ο νέος έρωτας σε εσάς. Για να δούμε. Παιδιά, εντελώς ασυναίσθητα, γιατί σήμερα δεν κάνω έτσι το άνοιγμα, αλλά πολύ διαφορετικά, αλλά εντάξει, ανοίγω την πρώτη κάρτα αυτή εδώ που είναι κάρτα βάσης, έτσι κι αλλιώς δική σας κάρτα, και έχουμε το 6 κούπα, που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Τώρα, είναι επιθυμία κάποια από εσάς, είναι πολύ πιθανόν και γι' αυτό να εμφανίστηκε. Αφού την είδα, έπρεπε να τη δείξω και να κάνω και αναφορά ποια είναι αυτή η κάρτα. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε το άνοιγμά μας. Ποια θα είναι η γενική ενέργεια του ανθρώπου, έτσι, που έρχεται στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια έχουμε εδώ, ρε παιδιά. Υπότις μπαστούνι και δεν τον πιάνει κανείς. Εδώ έχουμε τον υπότι πυροτέχνημα. Λοιπόν, πάρα πολύ ψηλές ενέργειες έχει. Και η αίσθηση που αποπνέει βέβαια είναι του ερωτισμού σε πολύ πολύ υψηλό βαθμό, γιατί είμαστε στο στοιχείο της φωτιάς και η φωτιά πάντα έχει πάθος. Αυτός ο άνθρωπος είναι η χαρά της ζωής, είναι η διασκέδαση, είναι η ζωή ολόκληρη, είναι μια περιπέτεια και εγώ θέλω να τη ζήσω, εγώ θέλω να την πιάσω από τα μαλλιά και να τη ζήσω μέχρι το τέρμα. Συνήθως δηλώνει πολύ δυνατές ερωτικές σχέσεις. Το θέμα τώρα είναι, με αυτό το παλικάρι, ότι δεν είναι σταθερός στις σχέσεις του. Εκεί υπάρχει ένα προβληματάκι.
Αλλά θα δούμε την εξέλιξη. Τα βασικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητας του ανθρώπου αυτού. Και έχουμε μία κάρτα σε απόλυτη σύγκρουση με την προηγούμενη. Διότι τα μπαστούνια με τα σπαθιά, εδώ έχουμε πάθος και τρέλα, και τα σπαθιά έχουν άλλες ενέργειες. Δεν αφήνουν ούτε το πάθος, ούτε το συναίσθημα. Διλήμματα, δηλαδή μπορεί να προβληματιστεί. Τώρα, σαν χαρακτήρας, δεν... Τι είναι ένας άνθρωπος που είναι μονίμως σε διλήμματα? Τέλος πάντων, θα το δούμε στην πορεία. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Τι είδους αγάπη έχει να σου προσφέρει αυτό το άτομο? Wow! Επιτέλους, παιδιά, να ανοίγουμε και καμιά καλή κάρτα, γιατί έχω αρχίσει και τρελαίνουμε σήμερα, Λοιπόν, υπό τη σκούπα, παιδιά, εντάξει. Την πιο όμορφη μορφή αγάπης εδώ έχουμε. Γιατί είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος, είναι καλλιτέχνης, έχει μια ευαίσθητη ψυχούλα. Είναι πάρα πολύ ωραία κάρτα, δεν το συζητώ. Στο συγκεκριμένο σημείο που εμφανίστηκε είναι πολύ σούπερ καρτούλα. Για να δούμε τι είδους συναισθήματα θα φέρει στη ζωή σου. Γιατί εδώ μου είστε ετοιμοπόλεμοι. Θα είναι βέβαια, όχι ότι δεν έχουν συμβεί τέτοιες γνωριμίες, που η προσέγγιση του ενός προς τον άλλο γίνεται μέσα από μία κόντρα. Λοιπόν, έχουμε και αυτά. Εντάξει, οι άνθρωποι έχουμε πολλά, είμαστε ατέλειωτοι. Λοιπόν, θα νιώσετε την ανάγκη ότι θέλετε να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Μπορεί να σας προκαλέσει, δεν αποκλείεται καθόλου. Με τον υπότη κούπα έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων, ξέχασα να το πω. Πάμε να δούμε ποιες νέες ευκαιρίες μπορεί να φέρει αυτή η σχέση στη ζωή σου. Και στη συγκεκριμένη ταρό, ρε παιδιά, αυτή η κάρτα είναι καταπληκτική. Γιατί ενώ το 7 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα της υπομονής και του περίμενε και ακόμα έχουμε δρόμο μπροστά μας κλπ. Εδώ έχει ανθίσει το δέντρο με τα πεντάκτηνα και αυτή η χαμογελαστή κυρία γυρίζει με ένα γεμάτο καλάθι. Είναι λοιπόν εδώ σαν πραγματικά να εισπράτετε τους καρπούς των κόπων σας εν γέννη, παιδιά. Δεν αναφέρομαι μόνο στη συγκεκριμένη σχέση, έτσι. Είναι σαν να νιώσετε δικαίωση. Πάρα πολύ μ' αρέσει αυτή η κάρτα. Πάμε να δούμε ποια πρόκληση μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί. Πολλούς άντρες, ρε παιδιά, μαζέψαμε στο άνοιγμά σας. Να και ένας αυτοκράτορας, να και ένα κρυάρι εδώ. Έχουμε ένα κρυό, έχουμε έναν τοξότη, έχουμε έναν ιχθύ. Τι θα γίνει εδώ? Θα καλέσει ο ένας τον άλλο σε μονομαχία? Χαμός γίνεται στο άνοιγμά σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη συμβουλή σας και θα τα ξαναδούμε φυσικά, εννοείται. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τη συμβουλή σας. Μάλιστα. Άλλος ένας υπότης. Ένας λείπει, δεν τον έχουμε ανοίξει, δεν πρόκειται να τον ανοίξουμε. Έχουμε εδώ τον υπότη σπαθί. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα βγάλουμε από αυτό το πολύ μπερδεμένο, η αλήθεια είναι. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω, όπως το είπα και στο πρώτο άνοιγμα, με πολύ χαρά και αγάπη σήμερα θέλησα να κάνω αυτό το άνοιγμα, γιατί πολλές φορές μου γράφετε στα σχόλια και έχετε απόλυτο δίκιο ότι δεν ασχολούμαι με καινούργιες σχέσεις και τέτοια. Παιδιά, δεν φταίω εγώ, οι ενέργειες είναι, δεν επιλέγω τις κάρτες.
Εδώ σήμερα λοιπόν είναι σαν να βρεθείτε σε ένα χώρο πάρα πολλοί άνθρωποι μαζεμένοι. Βεβαίως και εκεί να γίνει γνωριμία. Από την άλλη, οι φιγούρες στην ταρό δηλώνουν όχι μόνο πρόσωπο αλλά και κατάσταση. Και κάπως έτσι θα προσεγγίσουμε το δικό σας το άνοιγμα. Έρχεται λοιπόν στη ζωή σας ένας πολύ φλογερός έρωτας, παιδιά. Αυτό έχω να σας πω, είναι πολύ σαφές με την πρώτη κάρτα που ανοίξαμε. Και, μπορεί να είναι μία διπλή προσωπικότητα. Να, δίδυμη εδώ. Μια χαρά. Μπορεί να είναι κάπως αναποφάσιστος ή μπορεί να είναι οι δύο πλευρές, όπως έχουμε εδώ, φωτιά και νερό, πάθος και συναίσθημα. Οπότε, Πολύ, πολύ όμορφη αυτή η προσφορά της αγάπης, αυτή η αγάπη, γιατί όταν γίνεται αυτός ο συνδυασμός μεταξύ πάθους και συναισθήματος, θεωρώ ότι είναι το κορυφαίο, έτσι, το κορυφαίο σε μία σχέση. Σίγουρα μπορεί να σας τσιγκλίσει λίγο ή πολύ και εσείς να τσιμπήσετε, μην τσιμπήσετε λέω εγώ καλύτερα, παίξτε το ψύχρεμες και ψύχρεμοι. Λοιπόν, αλλά και πάλι ό,τι θέλετε εσείς θα κάνετε, αλίμονο. Πάμε στην επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας πει ποιες ευκαιρίες μπορεί να φέρει αυτή η σχέση στη ζωή σου. Και θεωρώ με την συγκεκριμένη κάρτα που σας την έδειξα με το καλάθι αυτής της κυρίας που είναι γεμάτο όμως, μπορεί να σας φέρει πραγματικά πολλές ευκαιρίες και ίσως και επαγγελματικές ευκαιρίες. Μια και είμαστε στα πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα συνδέονται πάρα πολύ με τα οικονομικά. Αλλά και τα επαγγελματικά κλπ. Όλο αυτό το πεδίο το έχουν. Ποια πρόκληση μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί? Ο αυτοκράτορας, που είναι και το αρχέτυπο του πατέρα, τώρα τι να σημαίνει? Ότι ένας μεγαλύτερος, ίσως άντρας της οικογένειας, ο δικός σου πατέρας ή ο πατέρας του άλλου ανθρώπου, να έχει κάποιες αντιρρήσεις. Να υπάρχει κάποια δικαστική, να έχει αυτός ο άνθρωπος ή εσείς έτσι κάποιες εκκρεμότητες νομικές, και αυτό το σενάριο μπορεί να παίζει εδώ, γιατί ο αυτοκράτορας είναι ο νόμος. Και ο νόμος, η λογική, τα όρια, όλα αυτά. Και έχουμε τον υπότη σπαθί, που είναι η συμβουλή που σας δίνεται για να διαχειριστείτε αυτή την καινούργια σχέση. Επειδή ο υπότης σπαθί είναι μια κάρτα πολύ ψηλής ενέργειας, όπως είναι και ο υπότης μπαστούνι εδώ, πολλές φορές δημιουργεί πίεση και στρες. Σε καμία περίπτωση αυτό δεν το θέλουμε. Και εδώ έχουμε πρόκληση, έτσι, γιατί αυτός του αρέσει πάρα πολύ να προκαλεί με το λόγο του. Γιατί είναι συνήθως πολύ ευφυής και ξέρει ότι μπορεί να κερδίσει αυτές τις λεκτικές αψιμαχίες. Οπότε πάρα πολύ εύκολα μπαίνει σε αντιπαραθέσεις τέτοιου είδους, γιατί του αρέσει κιόλας. Τώρα, κάτι ακόμα πολύ σημαντικό ως συμβουλή, μην βιαστείτε για τίποτα. Μην βιαστείτε για τίποτα απολύτως. Θα πηγαίνετε βήμα το βήμα, θα κρατάτε μικρό καλάθι, παρόλο που είδαμε εδώ ένα μεγάλο καλάθι, και θα έχετε πάντοτε εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας στο 100%. Γιατί εδώ, ας πούμε, αυτός ο υπότης μπορεί να σημαίνει ότι θα δικαιωθείτε για κάτι που πραγματικά έχετε ταλαιπωρηθεί πολύ καιρό. Γιατί έχει και την αίσθηση της δικαιοσύνης.
το αίσθημα του δικαίου, πάρα πολύ έντονο το έχει αυτός ο υπότης και γενικά τα σπαθιά. Αλλά επειδή πραγματικά έχουμε πάρα πολλά άτομα και μου φαίνεται λίγο μπερδεμένη ιστορία, γι' αυτό το λόγο ακούτε, αν και εφόσον προκύψει κάτι τέτοιο, σύμφωνα με αυτά που σας έχω περιγράψει, ακούτε το ένστικτό σας στο 100% και πράτετε ανάλογα. Και εύχομαι όλα να πάνε καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά για την ημέρα, χρόνια πολλά αν έχουμε εορτάζοντες και εορτάζουσες και βεβαίως εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα γίνει με σας, ποια έρχεται και τι έχει να σου προσφέρει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ποια είναι η γενική ενέργεια ή η αίσθηση που αποπνέει ο άνθρωπος που έρχεται. Ποια. Όχ, τι έγινε εδώ ρε παιδιά. Μη μου πείτε μετά ότι φταίω εγώ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ, ούτως ώστε να πάμε στο καινούριο. Δεν ξέρω, κάπου κολλάει όλο αυτό, ενεργειακά, δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε το 5 κούπα, παιδιά. Και το 5 κούπα είναι μια κάρτα απώλειας, συναισθηματικής απώλειας, κυρίως αναφέρεται σε έναν χωρισμό και ακόμη περισσότερο αναφέρεται στην άρνηση της αποδοχής αυτού του χωρισμού. Και το αναμοχλεύω διαρκώς το παρελθόν, τι έγινε, πώς έγινε, γιατί έγινε, όλα αυτά. Και δεν έχει πράξεις στο τώρα. Καθώς επίσης είναι και αυτό που κάνουμε, το μεγάλο λάθος που κάνουμε πολλές φορές οι άνθρωποι, που αδιαφορούμε για ό,τι και αν υπάρχει γύρω μας. Γιατί αυτό που είναι κοντά μας, σε κάθε περίπτωση και ανα πάσα στιγμή, είναι που αξίζει στη ζωή μας. Είναι μια πολύ περίεργη ενέργεια εδώ, θα το δούμε. Πάμε παρακάτω. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητας και του χαρακτήρα του. Μάλιστα. 4 κούπα. Οκ. Ναι. 4 κούπα. Είναι η κάρτα της απάθειας. Είναι η κάρτα του ανθρώπου που μέσα από την υπερβολή προσπαθεί να καλύψει διάφορα εσωτερικά θέματα, δηλαδή μπορεί να τρώει πάρα πολύ, μπορεί να πίνει πάρα πολύ, μπορεί οτιδήποτε, έτσι, και μέσα από όλα αυτά δεν είναι τίποτε άλλο παρά αυτά που βρίσκει ως λύσεις, ούτως ώστε να μπορεί να επιβιώνει. Λοιπόν, εύχομαι να αλλάξουν οι ενέργειες παρακάτω, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Τι είδους αγάπη έχει να σου προσφέρει αυτό το άτομο. Μία δύσκολη αγάπη έχουμε εδώ, παιδιά, γιατί το 3 πεντάκτηνο είναι μια εξαιρετική, πραγματικά εξαιρετική κάρτα όταν αναφέρεται στα επαγγελματικά, στα οικονομικά, μπορεί να δηλώνει προαγωγή και πολλά. Μπορεί η γνωριμία σας να γίνει στον εργασιακό σας χώρο, αλλά πάντοτε η κάρτα αναφέρεται στην πολύ σκληρή δουλειά. Τίποτα δεν γίνεται από μόνο του, άρα
Και όταν περνάμε στις σχέσεις, αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες θέλουν πάρα πολύ δουλειά και προσπάθεια προκειμένου να εξελιχθούν θετικά. Πάμε να δούμε τα συναισθήματα που θα σας δημιουργήσει αυτή η σχέση. Μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, το είχα ψηλιαστεί από την αρχή, η αλήθεια είναι, με το που άνοιξα την πρώτη κάρτα, αλλά περίμενα να μου το επιβεβαιώσουν οι κάρτες. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά, εδώ. Και παρόλο που προσπάθησα πολύ, προσπάθησα πάρα πολύ, τι να κάνω. Αυτές είναι οι ενέργειες. Δεν μπορώ να τις αλλάξω. Επανασύνδεση λοιπόν, αυτά τα συναισθήματα θα φέρει στη ζωή σας. Βέβαια, έτσι για να το δούμε και λίγο πιο ανοιχτά και όχι πολύ κλειστό μυαλά, μπορούμε να πούμε και τα εξής, ότι μπορεί να σας θυμίσει, να φέρει έτσι στη μνήμη σας εποχές που περνάγατε πάρα πολύ όμορφα, που νιώθατε ασφάλεια, που νιώθατε την αγάπη να σας τυλίγει. Και αυτή η αγάπη ήταν τόσο πολύ σημαντική για εσάς, που πραγματικά έχει μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη σας. Μπορεί να είναι και μία τέτοια περίπτωση, δηλαδή να μην είναι επανασύνδεση κάποιος που έρχεται από το παρελθόν σας με τον οποίο, ή με την οποία είχατε σχέση, αλλά να είναι ένας άνθρωπος που σας θυμίζει πολλά. Επειδή η κάρτα έχει και μία χρειά καρμικότητας, μπορεί να σημαίνει, να δηλώνει ότι με το που θα γνωριστείτε θα νιώσετε κάτι, μία έλξη ο ένας για τον άλλο, που δεν θα είναι μόνο ερωτική έλξη, αλλά πραγματικά όπως οι μαγνήτες, αυτό το πράγμα. Ή σαν να γνωρίζεστε από χρόνια. Οκ, πάμε παρακάτω. Ποιες νέες ευκαιρίες μπορεί να φέρει αυτή η σχέση στη ζωή σου? Τι, θα μου παντρευτείτε? Ή είναι τίποτε καθηγητής, καθηγήτρια σε κανένα πανεπιστήμιο και θα σας πάρει για μεταπτυχιακό? Οκ. Εντάξει. Δύο τεινά είναι αυτά που σας είπα. Έτσι. Το ένα αναφέρεται στο γάμο, γιατί ο αρχιερέας που είναι ο εκπρόσωπος της εγκόσμιας θρησκείας, άρα συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας και ανάμεσά τους είναι και ο γάμος, και είναι και ένας δάσκαλος. Είναι ο δάσκαλος της παράδοσης, αλλά και γενικά σε οτιδήποτε. Δάσκαλος, καθηγητής, οτιδήποτε. Και ό,τι από αυτά ισχύει, οκ. Πάμε να δούμε ποια πρόκληση μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί. Μάλιστα, πάλι μεγάλη αρκάνα, εντωμεταξύ δεν σας είπα, έχουμε το ζώδιο του Ταύρου και τώρα έχουμε και το ζώδιο του Καρκίνου. Μια πρόκληση, κάποιος από τους δυο σας να χρειαστεί να φύγει μακριά, παιδιά. Τώρα για επαγγελματικούς λόγους θα είναι, για δεν ξέρω ποιον λόγο, πάντως αυτό είναι μία πρόκληση που μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί. Το να υπάρχουν κάποιες έτσι πολύ σημαντικές αντιθέσεις μεταξύ σας, και αυτό είναι μία πρόκληση που μπορεί να αντιμετωπίσετε μαζί. Και πάμε να δούμε ποια είναι η συμβουλή σας για τον τρόπο που θα διαχειριστείτε αυτή τη σχέση. Μάλιστα. Ένας ψιλοπόλεμος είναι εδώ, έτσι, είναι μια κάρτα ανταγωνισμού. Βέβαια,
η συμβουλή της κάρτας είναι η εξής. Οτιδήποτε κι αν κάνεις, να το κάνεις με έντιμο τρόπο. Να υπερέχεις, γιατί αυτή είναι η πραγματική σου αξία. Να υπερέχεις για την προσωπικότητά σου, για τις γνώσεις σου, για το χαρακτήρα σου. Για όλα αυτά, για τις αξίες σου, για την ηθική σου, για την αξιοπρέπειά σου. Και όχι να νιώθεις αυτόν τον ανταγωνισμό. Γιατί αν ένας άνθρωπος έρχεται στη ζωή μας και και πάμε να δημιουργήσουμε μαζί της μία σχέση και είμαστε συνέχεια μέσα στην ανασφάλεια και λέμε και τι θα γίνει και τι αυτό και τι εκείνο και δεν με προσέχει και νιώθω μόνη μου και νιώθω μόνος μου κλπ. Τότε πραγματικά δεν ξέρω αν έχει νόημα να είμαστε σε σχέση με έναν τέτοιον άνθρωπο, έτσι, που μας δημιουργεί αυτά τα συναισθήματα. Οπότε θα σας πω ακριβώς το ίδιο που είπα και στα 2 προηγούμενα ανοίγματα, ότι το πρώτο και το πιο σημαντικό που πρέπει να προσέχετε όταν σας πλησιάζει ένας άνθρωπος ή όταν εσείς βλέπετε κάποιαν και νιώθετε κάτι, το ένστικτό σας πρέπει να ακούτε και να εμπιστεύεστε πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα. Γιατί μόνο το ένστικτό σας μπορεί να σας οδηγήσει σοφά. Αν σας προειδοποιεί φύγε, φεύγετε τρέχοντας. Αν σας λέει μείνε, μένετε. Οπότε εδώ είναι πολύ πιθανό να έχουμε και μία επιστροφή από το παρελθόν σας. Δεν βλέπω όμως να εξομαλύνεται και πάρα πολύ η κατάσταση, έτσι. Δεν το βλέπω. Δηλαδή να γίνεται η επανασύνδεση και όλα μετά να κυλούν και να πηγαίνουν ρολόι. Βλέπω ότι τα θέματα εξακολουθούν να συμβαίνουν. Μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι πολύ περιοριστικός, πολύ αυστηρός, πολύ συντηρητικός. Να σας λέει τι φοράς και τι κάνεις και όλα αυτά. Οπότε εκεί θέλει προσοχή και θέλει πάντοτε να βάζετε το δικό σας το όριο. Αυτά και για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.